Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Κώστας Σκουλαρίκης. Είμαστε εδώ στο κατάστημα Επίλυνων Σκουλαρίκη στη Χαλκίδα και είμαστε εδώ για να κάνουμε την κλήρωση για το τραπεζάκι αξίας 550 ευρώ με την κλήρωση με τον διαγωνισμό που έγινε μέσω ίντερνετ στην ιστοσελίδα μας. Το τραπεζάκι, το προϊόν είναι αυτό, είναι ξυλοκαρυδιάς και ένα τμήμα του είναι επενδυμένο με λακαριστό τζάμι μαύρο. Να σας δείξω τον τρόπο που ανοίγει. Έχει σερβιτόρους με μηχανισμούς αναλύους. Ανοίγουμε κατά αυτόν τον τρόπο. Και το ένα φύλλο ανοίγει με μηχανισμό σειρώμενο. Λοιπόν, η κλήρωση θα γίνει με το τάμπλετ. Καταρχήν να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Είχαμε 8.000 συμμετοχές, ένα νούμερο αρκετά ενθαρρυντικό. Η κλήρωση λοιπόν, όπως είπα, θα γίνει με το τάμπλετ. Θα σύρω τα ονόματα. Έχουμε όλες τις συμμετοχές εδώ. Θα σύρω με το δάχτυλό μου τα ονόματα και όπου σταματήσω το δάχτυλό μου τυχαία θα είναι ο νικητής της κλήρωσης. Για να δούμε ποιο όνομα θα εμφανιστεί. Λοιπόν, είναι η Φέη Λιθοξοπούλου. Συγχαρητήρια κυρία Λιθοξοπούλου, θα επικοινωνήσουμε μαζί σας για να δούμε πώς μπορείτε να παραλάβετε το προϊόν. Φίλες και φίλοι, ευχαριστούμε πολύ για τη συμμετοχή σας. Θα τα πούμε σύντομα με μια νέα κλήρωση και ένα καινούριο διαγωνισμό. Να είστε καλά.